Δεν θα ήταν ωραίο να υπήρχε ένας μαγικός τρόπος που με τη χρήση του να πολλαπλασιάζατε την αποδοτικότητά σας σε κάθε πνευματική εργασία, άρα και τα ποσοστά επιτυχίας σας σε κάθε είδους εξέταση? Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι αυτός ο τρόπος υπάρχει και σε λίγο θα γίνει κτήμα σας. Πριν δείτε παρακάτω, θέλω να σας απευθύνω μία παράκληση. Δεν πρόκειται για ένα ακόμα βιντεάκι από το YouTube στο οποίο περιμένεις να διασκεδάσεις ή ενδεχομένως θα θελήσεις να μην το παρακολουθήσεις ολόκληρο επειδή για παράδειγμα θα σου φανεί μεγάλο. Δες το ως ένα ξεχωριστό σχολικό μάθημα ή σεμινάριο, στο οποίο με ευχάριστο και υπερσυμπυκνωμένο σύντομο τρόπο θα γίνεις επαγγελματίας στον τρόπο με τον οποίο μελετάς. Σε όποιο σημείο θέλεις, πάτα παύση στο βίντεο και κράτα σημειώσεις για όποια ιδέα σου αρέσει, ώστε να ξεκινήσεις άμεσα από σήμερα κιόλας να την εφαρμόζεις. Αυτό που ονομάζω μαγικό ραβδί της επιτυχίας για κάθε πνευματική εργασία είναι η χρονομετρημένη μελέτη. Το να μελετάς με χρονόμετρο. Ένα μεγάλο λάθος που έκανα κάθε φορά που είχα μπροστά μου εξετάσεις ήταν να διαβάζω χωρίς σχέδιο, όσο πάει. Για παράδειγμα, ξεκίναγα να διαβάζω από το μεσημέρι και πίεζα τον εαυτό μου μέχρι να ανταπέξω, να μην μπορώ να διαβάσω άλλο. Χρειάστηκε να περάσουν αρκετά χρόνια για να καταλάβω πόσο λάθος ήταν αυτός ο τρόπος, που δυστυχώς είναι ευρύτατα διαδεδομένος σε όσους μελετούν. Την αρχική έμπνευση την πήρα από την δομή των σχολικών ωρών. Στο σχολείο κάνεις μαθήματα 40 με 50 λεπτών, ανάμεσα στα οποία υπάρχει ολιγόλεπτο διάλειμμα. Αυτός είναι ο τρόπος που επιτρέπει σε έναν μαθητή να παρακολουθεί άνετα μέχρι και 7 ώρες μάθημα. Αν τα μαθήματα ήταν συνεχόμενα, χωρίς διάλειμμα, είναι ζήτημα αν θα άντεχαν οι μαθητές να παρακολουθήσουν 4 ώρες. Η παρακολούθηση των μαθημάτων είναι πολύ πιο εύκολη από τη μελέτη στο σπίτι. Κι όμως, ενώ εφαρμόζουμε τη χρονομέτρηση στο σχολείο, στην πολύ δυσκολότερη σπιτική μελέτη μελετάμε όπως να είναι. Απλά ξεκινάμε και όσο πάει. Αναρωτήθηκα λοιπόν, τι αποτέλεσμα θα είχε η χρονομέτρηση της μελέτης μου και στο σπίτι? Η ιδέα ήταν να διαβάζω βάζοντας μια αντίστροφη μέτρηση 40 ή 50 λεπτών στον υπολογιστή ή στο κινητό και ενδιάμεσα να βάζω διαλύματα, όπως δηλαδή ακριβώς γίνεται και στο σχολείο. Από τις πρώτες μέρες που το έκανα, διαπίστωσα ότι ήταν μια λαμπρή ιδέα που εκτόξευσε την παραγωγικότητά μου. Γεμάτος ενθουσιασμό, το πρότεινα και σε περίπου 100 μαθητές μου στο γυμνάσιο. Μια εβδομάδα μετά τους ρώτησα πώς πήγε. Ήταν όλοι επίσης ενθουσιασμένοι, γιατί όπως μου είπαν, μπορούσαν να μάθουν περισσότερα μέσα σε λιγότερο χρόνο. Ας δούμε όμως πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε σωστά και γιατί βοηθάει τόσο πολύ. Η διαδικασία είναι απλή. Βάζεις ένα χρονόμετρο αντίστροφης μέτρησης σε μία διάρκεια 50 λεπτών ή 25 λεπτών αν είναι πολύ δύσκολο αυτό που κάνεις ή είσαι πολύ κουρασμένος, και κατά τη διάρκεια της μελέτης αποκλείεις κάθε πιθανή περίσπαση βάζοντας το κινητό σου σε λειτουργία πτήσης και τακτοποιώντας κάθε υποχρέωση που θα μπορούσε να διακόψει τη μελέτη σου. Μόλις τελειώσει το 50 λεπτό ή το 25 λεπτό, αμέσως καταγράφεις τα λεπτά που διάβασες και κάνεις ένα ωραίο διάλειμμα για να ξεκουραστείς και να ξεκινήσεις μετά από λίγη ώρα ένα νέο κύκλο μελέτης. Στο τέλος της ημέρας κάνεις το άθροισμα για να δεις πόσο μελέτησες συνολικά. Αυτό ήταν. Ας δούμε τώρα τα πλεονεκτήματα αυτής της χρονομετρημένης μελέτης. Το πρώτο είναι ο καλύτερος διαχωρισμός δουλειάς ξεκούρασης. Όταν έχεις ένα χρονόμετρο να τρέχει, αφοσιώνεσαι καλύτερα σε αυτό που μελετάς. Διαχωρίζεις καλύτερα το χρόνο της μελέτης από το χασομέρι, όπως τα κοινωνικά δίκτυα, την τηλεόραση, το τηλέφωνο και γενικά από την ξεκούραση. Ξεχωρίζεις καλύτερα και το διάλειμμα που είναι κρίσιμη σημασίας και πρέπει να είναι απαλλαγμένο από την εργασία σου, ώστε να σε ανανεώσει και να σου δώσει δυνάμεις για νέα εργασία. Ελπίδα. Ένα άλλο που μου αρέσει στην χρονομετρημένη μελέτη είναι ότι δίνει ελπίδα σε κάποιον που μελετάει. Να εξηγήσω όμως λίγο τι εννοώ με αυτό. Όντας κουρασμένος και καταπονημένος από τη μελέτη, είναι πολύ παρήγορο να ξέρεις και να βλέπεις ότι για παράδειγμα σου έχουν απομείνει άλλα 9 λεπτά για να συμπληρώσεις το 50 λεπτό σου και μετά έχεις ένα απολαυστικό διάλειμμα. Όταν διάβαζα χωρίς χρονομέτρηση, όταν κουραζόμουν, αμφιταλαντευόμουν συχνά μεταξύ της ανάγκης για ξεκούραση και ενοχών ότι τεμπελιάζω. Ήμουν μόνιμα γεμάτος διλήμματα. Να διαβάσω λίγο ακόμα ή να ξεκουραστώ, να ρίξω μια ματιά στο Facebook, να φάω κάτι τώρα ή πιο μετά. Όλα αυτά εξαφανίστηκαν με τη χρονομετρημένη μελέτη. Γενικά κάθε κύκλος μελέτης, όσο και αν διαρκεί 30, 50, 100 λεπτά, αποτελείται από 3 μέρη. Το πρώτο μέρος είναι αυτό στο οποίο είμαστε ξεκούραστοι και ορεξάτοι. Το μεσαίο μέρος στο οποίο έχουμε ελαφρώς κουραστεί, αλλά είμαστε απορροφημένοι και έχουμε μπει πολύ βαθιά σε αυτό που μελετάμε. Είναι το πιο αποδοτικό μέρος της μελέτης, αυτό στο οποίο δεν θα πρέπει τίποτα να μας διακόψει και να μας αποσπάσει την προσοχή. Το τρίτο και τελευταίο μέρος ενός κύκλου μελέτης είναι αυτά τα τελευταία λεπτά,
που η κόπωση έχει αρχίσει να κυριαρχεί και πιέζουμε τον εαυτό μας να κάνουμε αυτό το έξτρα μίλι που θα κάνει τη διαφορά. Βλέποντας το χρονόμετρο ότι απομένουν μόνο λίγα λεπτά, μπορούμε να κάνουμε αυτό το κάτι παραπάνω που δύσκολα θα κάνει αυτός που δεν κάνει χρονομετρημένη μελέτη. Προστασία από την υπερκόπωση. Εκτός από τη φυσική μας τάση για τεμπελιά, η χρονομέτρηση μπορεί να μας προστατεύσει και από την υπερβολική εργατικότητα. Πολλές φορές ξεχνιόμαστε στη μελέτη ή πιεζόμαστε λόγω άγχους για 2-3 ώρες και εξαντλούμαστε τόσο ώστε μετά δεν μπορούμε να ανοίξουμε βιβλίο για ένα 24ωρο. Η υπερκόπωση είναι γι' αυτό που μελετά ένας μεγάλος κίνδυνος, όμοιος με τον κίνδυνο τραυματισμού ενός αθλητή, και η χρονομετρημένη μελέτη μπορεί να εξουδετερώσει αυτόν τον κίνδυνο. Έλεγχος. Χωρίς χρονομέτρηση τελείωνε η μέρα και δεν ήξερα πόσο είχα διαβάσει. Ήξερα μόνο χονδρικά αν η μελέτη είχε πάει καλά ή χάλια. Είναι πολύ διαφορετικό να ξέρω ότι σήμερα, για παράδειγμα, διάβασα 4,5 ώρες, χθες διάβασα 2 ώρες και ούτω καθεξής. Έχεις μια ξεκάθαρη εικόνα της πορείας σου. Βλέπεις τις αδυναμίες, μετράς πόσο χρόνο σου έφαγε εκείνο το τηλεφώνημα, το chat ή φώτο που ανέβασες στο Instagram. Και μετά λαμβάνεις τα μέτρα σου την επόμενη μέρα ώστε να μην ξανασυμβεί. Όταν αποκτήσετε μια πιο καθαρή εικόνα για την ποσότητα της εργασίας σας, θα ανοίξουν νέες προοπτικές για εσάς και θα δείτε πράγματα που πριν δεν βλέπατε. Να μην ξεχνάτε ότι αυτό που μπορεί να μετρηθεί μπορεί και να βελτιωθεί. Κίνητρο. Όταν ξέρεις ότι μελετάς, για παράδειγμα, 2 ώρες τη μέρα και 4 ώρες τα Σαββατοκύριακα, μπορείς να το δεις σαν παιχνίδι και να προσπαθείς να σπάσεις το ρεκόρ σου, είτε αυτό αφορά το επίπεδο της ημερήσιας, είτε της εβδομαδιαίας συνολικής μελέτης. Ακόμα προτιμότερο από την επιδίωξη του προσωπικού ρεκόρ, βέβαια, είναι η επιδίωξη της καθημερινής στήρησης ενός βασικού επίπεδου που εσείς θα καθορίσετε. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να θέσει τις 2 ώρες στο διάβασμα τις καθημερινές, που έχει και άλλες υποχρεώσεις, και τις 4 ώρες για τις μέρες χωρίς σχολείο, και να προσπαθεί να κρατιέται όσο μπορεί με συνέπεια σε αυτό το επίπεδο. Μπορεί να μην σας γεμίζει το μάτι μια τέτοια ποσότητα διαβάσματος, όμως πιστέψτε με, είναι ικανή να εγγυηθεί την επιτυχία σας σε κάθε εξέταση αν τηρείτε με συνέπεια και για αρκετό καιρό. Αυτά είναι κάποια από τα βασικά πλεονεκτήματα της χρονομετρημένης μελέτης. Πάμε τώρα να δούμε και λίγο πιο λεπτομερώς το πώς θα την εφαρμόσετε σωστά. Πώς θα καταγράψετε τη μελέτη. Βασικό στοιχείο της μεθόδου είναι όχι μόνο η χρονομέτρηση της μελέτης, αλλά αμέσως μετά η καταγραφή αυτού του χρόνου. Λοιπόν, συμπληρώσαμε 50 λεπτά μελέτης. Πώς θα τα καταγράψουμε? Υπάρχουν 2 τρόποι, ο ψηφιακός και ο φυσικός. Ο καθένας με τα πλεονεκτήματά του. Ο φυσικός τρόπος καταγραφής είναι πολύ απλός. Ένα κομμάτι χαρτί, στο οποίο είναι σχεδιασμένος ένας πίνακας, στα κελιά του οποίου σημειώνουμε τη διάρκεια που μελετήσαμε όταν λήγει κάθε χρονομέτρηση. Στο τέλος μπορούμε να κάνουμε το άθροισμα των λεπτών μελέτης της κάθε ημέρας και έτσι να έχουμε μια πλήρη εικόνα της ημερήσιας μελέτης μας. Στο τέλος της εβδομάδας μπορείτε να κάνετε μια πρόσθεση σε όλες τις διάρκειες για να βγάλετε τον συνολικό χρόνο μελέτης και να βγάλετε τον καθημερινό μέσο όρο. Για να μην χάσετε χρόνο, σας έχω έτοιμο ένα τέτοιο έντυπο για να το εκτυπώσετε και να το χρησιμοποιείτε. Το link για να το κατεβάσετε το αρχείο θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Ο ψηφιακός τρόπος καταγραφής είναι και αυτός που προτιμώ. Πρόκειται για ένα αρχείο Excel, στο οποίο μετά από κάθε μελέτη πάτε και σημειώνετε τη διάρκεια. Το πλεονέκτημα αυτού του τρόπου είναι ότι το έχω ρυθμίσει να κάνει αυτόματα τις προσθέσεις και έτσι μπορείτε να βλέπετε ενδιαφέρουσες πληροφορίες, όπως το συνολικό χρόνο μελέτης κάθε μέρας, κάθε εβδομάδας και στο τέλος της εβδομάδας τον μέσο όρο ωρών μελέτης ανά ημέρα. Μου είναι τόσο χρήσιμο που το έχω ρυθμίσει να εκκινεί αυτόματα κάθε φορά που ξεκινάει ο υπολογιστής μου. Ας δούμε τώρα ποιο χρονόμετρο πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Θα κάνεις τη χρονομέτρηση της μελέτης είτε από το κινητό σου είτε από τον υπολογιστή. Αντίστροφη μέτρηση ή στα αγγλικά timer έχει έτσι κι αλλιώς το ρολόι του κινητού σου. Όμως υπάρχει μια ακόμα καλύτερη Android εφαρμογή αντίστροφης μέτρησης, η Alarm Clock Extreme. Σε αυτήν μπορείτε να ρυθμίσετε να παραμένει ανοιχτή η οθόνη του κινητού όσο χρονομετράτε, να επιλέξετε ήχο λήξης, να ετοιμάσετε 3 διάρκειες έτοιμες για χρήση με ένα πάτημα. Εγώ για παράδειγμα έχω βάλει 25, 35 και 50 λεπτά. Η καλύτερη εφαρμογή για αντίστροφο χρονόμετρο σε PC ονομάζεται Free Countdown Timer, η οποία επίσης προσφέρει καταπληκτικές δυνατότητες παραμετροποίησης. Και οι 2 εφαρμογές προσφέρονται δωρεάν από τους δημιουργούς τους και θα τις βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Πόση διάρκεια να βάλω το χρονόμετρο? Αν βαριέστε να μελετήσετε, αν έχετε ξεσυνηθίσει τη μελέτη ή αν είναι πολύ δύσκολο και στριφνό το αντικείμενο που μελετάτε, προτείνω να μελετάτε σε κύκλους των 25 ή 35 λεπτών.
Αν έχετε μεγαλύτερη αντοχή στη μελέτη ή το αντικείμενο που μελετάτε είναι πιο εύκολο, μπορείτε να μελετάτε σε 50 λεπτά ή ακόμα και για μία ολόκληρη ώρα. Φυσικά, για μεγαλύτερα διαστήματα μελέτης θα αντιστοιχεί και μεγαλύτερο διάλειμμα. Όταν είστε πιο ξεκούραστοι στην αρχή της ημέρας, μπορείτε να μελετάτε σε μεγαλύτερες διάρκειες, κάνοντας μικρότερο ή και καθόλου διάλειμμα. Ενώ όσο φτάνετε στα όρια σας, μπορείτε να προτιμήσετε την 25 λεπτή διάρκεια μελέτης και μεγαλύτερα διαλύματα. Μια ακόμα παραλλαγή της χρονομετρημένης μελέτης είναι αυτή που έμαθα από μια μαθήτριά μου στο σχολείο, την Κατερίνα, όταν τη ρώτησα πώς καταφέρνει να είναι άριστη και στα μαθήματα του σχολείου και σε τόσα πολλά ακόμα πράγματα με τα οποία έχει καταπιαστεί. Η απάντησή της με κατέπληξε και ονόμασα αυτή την παραλλαγή χρονομετρημένης μελέτης μέθοδο Κατερίνα. Θα σας πω τώρα στα γρήγορα ποια είναι η μέθοδός της. Όταν της πρότεινα να δοκιμάσει τη χρονομετρημένη μελέτη, μου απάντησε: «Κύριε, εγώ έτσι κι αλλιώς την εφαρμόζω την χρονομέτρηση, αλλά με έναν δικό μου τρόπο». Τη ρωτάω ποιος είναι ο τρόπος της και μου λέει ότι κάθε μεσημέρι που επιστρέφει από το σχολείο, αφού φάει και ξεκουραστεί για λίγη ώρα, κάθεται και γράφει σε ένα πράγμα σαν ημερολόγιο που έχει τι θα κάνει σήμερα. Και γράφει για παράδειγμα 3 με 5 διαβάζω για το σχολείο, 5 με 6 παρατέταρτο μελετάω κιθάρα, 6 με 7 πηγαίνω αγγλικά, 7 με 7,5 κάνω ό,τι θέλω. 7,5 με 9 διαβάζω μαθηματικά για το τεστ που έχω αύριο. 9 με 9,5 διαβάζω αγγλικά. Μετά τις 9,5 κάνω ό,τι θέλω. Της παίρνει μόλις 1-2 λεπτά για να γράψει αυτό το πρόγραμμα και μετά το εφαρμόζει έχοντας ένα ρολόι πάνω στο γραφείο της. Τι μου αρέσει στο πρόγραμμα της Κατερίνας? Καταρχήν μου αρέσει που έχει χρονομέτρηση, παρόλο που δεν είναι αντίστροφη. Το άλλο που μου αρέσει είναι ότι φτιάχνει το πρόγραμμα την ίδια μέρα και όχι στην αρχή της εβδομάδας για όλη την εβδομάδα, όπως έχω δει να προτείνεται από άλλους. Με αυτόν τον τρόπο φτιάχνει πιο σωστό πρόγραμμα ανάλογα με τις τρέχουσες ανάγκες του σχολείου, ανάλογα με το πόσο ξεκούραστη νιώθει εκείνη τη μέρα κλπ. Μου αρέσει επίσης που δεν γράφει ποια ακριβώς ύλη θα διαβάσει. Σου λέει θα διαβάσω 1 ώρα ιστορία, αλλά δεν κάνει το λάθος να πει πόσες σελίδες θα μάθει από την ιστορία ή πόσες και ποιες ασκήσεις θα λύσει από τα μαθηματικά, πράγμα που δεν μπορεί να το γνωρίζει από πριν. Αυτό λοιπόν είναι το σύστημα Κατερίνα. Πάρε ένα τετράδιο ή ένα ημερολόγιο και γράψε μετά το μεσημεριανό φαγητό τι θα κάνεις από εκείνη τη στιγμή ως το βράδυ. Αν πέσεις έξω και δεν το εφαρμόσεις όπως το έγραψες, δεν χάθηκε ο κόσμος. Μετά από το πολύ 2 εβδομάδες θα αποκτήσεις πείρα και θα γράφεις όλο και πιο σωστά το πρόγραμμά σου. Τώρα, ως προς τη χρονομέτρηση, είτε θα το κάνεις όπως η Κατερίνα, με ένα ρολόι που θα κοιτάς τι ώρα είναι, είτε αν είσαι ξεχασιάρης, θα το κάνεις με αντίστροφη μέτρηση που θα έχει έναν ήχο λήξης όπως σου προτείνω εγώ. Νομίζω σε έναν φοιτητή μάλλον δεν ταιριάζει το σύστημα Κατερίνα. Να σας πω την αλήθεια, και εμένα δεν μου ταιριάζει, γιατί ασχολούμαι συνήθως με ένα πράγμα. Για παράδειγμα, αυτή την περίοδο ασχολούμαι αποκλειστικά με τη δημιουργία αυτού του βίντεο που βλέπετε. Άντε να κάνω και λίγο γυμναστήριο και λίγη εξάσκηση στην κιθάρα. Αν όμως κάθε εβδομάδα είχα να κάνω 10-15 διαφορετικά πράγματα, όπως έχει ένας μαθητής γυμνασίου και λυκείου, τότε το σύστημα Κατερίνα θα ήταν πολύ καλή επιλογή και για μένα. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, με όποιο σύστημα και αν προγραμματίζεις τη μελέτη σου, όταν διαβάζεις, να χρησιμοποιήσεις οπωσδήποτε ένα ρολόι ή ένα χρονόμετρο. Οι επιλογές είναι πολλές, όμως η βασική ιδέα της χρονομετρημένης μελέτης είναι ίδια. Ας δούμε τώρα την προετοιμασία για τη χρονομετρημένη μελέτη. Η χρονομετρημένη μελέτη χάνει την αξία της αν είναι συνεχώς να τη διακόπτουμε επειδή χτύπησε το τηλέφωνο ή επειδή σταματάμε να φάμε ή για να ρίξουμε κλεφτές ματιές στα κοινωνικά δίκτυα και το email μας. Γι' αυτό, πριν από κάθε χρονομέτρηση, τακτοποιήστε τις υποχρεώσεις, τηλεφωνήματα, μηνύματα και οτιδήποτε άλλο εκκρεμεί. Βάλτε το κινητό σας ή σε αθόρυβη λειτουργία ή ακόμα καλύτερα σε λειτουργία πτήσης. Οποιαδήποτε κλεφτή ματιά που θέλετε να ρίξετε στο mail, στο Instagram, στο Facebook πρέπει να γίνεται στο τέλος κάθε χρονομέτρησης πριν σηκωθείτε για διάλειμμα, ποτέ στην αρχή της χρονομέτρησης. Καθαρίστε την επιφάνεια του γραφείου, τακτοποιήστε το δωμάτιο μελέτης. Ένα γραφείο γεμάτο πράγματα που δεν έχουν σχέση με τη μελέτη δεν θα σας βοηθήσει να συγκεντρώνεστε. Το ίδιο και ένα πολύ ακατάστατο δωμάτιο. Ετοιμάστε από πριν ένα ποτήρι νερό ή ένα σνακ που θα χρειαστείτε, για παράδειγμα τσάι, ξηρούς καρπούς, φρούτα, ώστε να μην χρειαστεί να σηκώνεστε στη διάρκεια της χρονομέτρησης. Φυσικά, το να επισκεφτείτε τουαλέτα δεν μετράει ως διακοπή της μελέτης, κάποιες φορές θα σας τύχει και αυτό. Υπάρχουν και λάθος τρόποι οργάνωσης της μελέτης. Το πρώτο είναι ο υπερβολικός προγραμματισμός. Είναι σοβαρό και συχνό λάθος το να προγραμματίζει κάποιος την ύλη που θα διαβάσει σε κάποιο χρόνο. Για παράδειγμα, λες σήμερα θα λύσω 15 ασκήσεις ή αυτή την εβδομάδα θα τελειώσω επανάληψη σε 3 κεφάλαια. Όσοι το κάνουν διαπιστώνουν ότι σπάνια καταφέρνουν να βγάλουν την ύλη όπως την σχεδίασαν και απογοητεύονται. Πολλοί φτιάχνουν περίπλοκα σχεδιαγράμματα, καταγράφουν τι διάβασαν, εκπονούν χρονοβόρα ή μακροχρόνια σχέδια μελέτης. Αντιθέτως, η απλή καταγραφή των ωρών διαβάσματος που σας προτείνω δεν περιλαμβάνει κάποια απέτηση ή πρόβλεψη που μπορεί να διαψευστεί.
Επίσης, δεν κοστίζει σε χρόνο και θα σας παίρνει μόλις μισό λεπτό κάθε μέρα η διαδικασία της χρονομέτρησης και της καταγραφής. Ενώ αντίθετα οι σχεδιασμοί για το τι ύλη θα διαβάσετε θα σας κοστίσουν πολύ χρόνο. Ποτέ μην προγραμματίζετε λεπτομερώς ποια ύλη θα μελετήσετε. Αν θέλετε οπωσδήποτε να προγραμματίσετε κάτι, προγραμματίστε την ξεκούρασή σας. Έχει παρατηρηθεί ότι οι πετυχημένοι μαθητές είναι αυτοί που προγραμματίζουν την ξεκούρασή τους και όχι τη δουλειά. Γράψε για παράδειγμα ότι τη Δευτέρα έχεις αυτή τη συνάντηση με φίλους, την Τρίτη θα πας γυμναστήριο και μετά θα δεις το τάδε μάτς, την Παρασκευή έχεις επίσκεψη στον οδοντίατρο και μετά είσαι καλεσμένος σε μια γιορτή. Γράψε δηλαδή λεπτομερώς τις δραστηριότητες που δεν είναι διάβασμα. Αυτό θα σου προσφέρει πιο ευχάριστη ζωή, αίσθηση ελευθερίας, διότι δεν θα σκέφτεσαι τους πειρασμούς αφού τους έχεις ήδη καταγράψει, ούτε θα μπαίνεις σε αμφιταλαντεύσεις. Βέβαια, να διευκρινίσω εδώ ότι ο προγραμματισμός της ξεκούρασης και όχι της δουλειάς που σας λέω δεν ταιριάζει τόσο σε μαθητές, αλλά κυρίως σε φοιτητές, που λόγω της μεγάλης ελευθερίας που έχουν στη διαχείριση του χρόνου τους ενδέχεται να παρασυρθούν. Οπότε, ένας στοιχειώδης προγραμματισμός των δραστηριοτήτων ξεκούρασης θα τους βοηθήσει πολύ στην καλύτερη διαχείριση του χρόνου τους. Το σχέδιο χρονομέτρησης της μελέτης είναι εφαρμόσιμο και δεν πετιέται στον κάλαθο των αχρήστων, όπως σχεδόν όλοι οι συνήθως υπερφιλόδοξοι προγραμματισμοί της ύλης που θα διαβάσουμε. Επίσης, προγραμματίζοντας την ξεκούραση, είσαι απερίσπαστος να συγκεντρωθείς στη δουλειά. Άλλο λάθος είναι η υπερβολική προσκόλληση στο ρολόι. Μπορεί κάποια μέρα να ξεχάσετε να χρονομετρήσετε ή να ξεχάσετε να καταγράψετε μία χρονομέτρηση. Δεν παθαίνετε τίποτα άμα συμβεί αυτό. Σημειώστε στο περίπου και συνεχίστε κανονικά. Μην ξεχνάτε ότι η χρονομέτρηση της μελέτης είναι εργαλείο επίτευξης του στόχου μας, όχι ο στόχος. Στόχος είναι η μάθηση. Επίσης, μπορείς να αλλάζεις την διάρκεια στην πορεία της μελέτης. Ας πούμε ότι έβαλες το χρονόμετρο να χτυπήσεις το 50 λεπτό, όμως όταν χτυπάει δεν θέλεις να διακόψεις τη μελέτη, οπότε με μια κίνηση ξεκινάς πάλι χρονομέτρηση για όσο τραβήξει. Στο τέλος σημειώνεις το 50 λεπτό συν στο περίπου τα επιπρόσθετα λεπτά μελέτης και το ίδιο κάνεις και στην περίπτωση που για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορείς να διαβάσεις τόσο όσο έβαλες, σταματάς και σημειώνεις μια μικρότερη διάρκεια. Ποσότητα εις βάρος της ποιότητας. Η χρονομετρημένη μελέτη βελτιώνει και την ποιότητα της μελέτης μας, αφού την ξεχωρίζει από την ξεκούραση. Όμως, κάποιος που επιδιώκει υψηλές επιδόσεις και ρεκόρ στην ποσότητα μελέτης, ενδέχεται να αμελήσει την ποιότητά της. Μην μελετάτε όταν είστε ανήμποροι να διαβάσετε, έτσι για να καταγράψετε έξτρα χρόνο. Από κάποιο σημείο της μέρας και μετά, πάβει κάθε μελέτη και ξεκουραζόμαστε για λίγες ώρες πριν πέσουμε για ύπνο. Όπως θα παρατηρήσετε, στα δελτία καταγραφής της μελέτης που θα κατεβάσετε, κάθε εβδομάδα έχω σημειώσει να έχει 6 εργάσιμες μέρες. Πράγμα που υπονοεί ότι θέλετε δεν θέλετε, μία μέρα επιβάλλετε να ξεκουράζεστε εντελώς από κάθε μελέτη. Το γιατί το έκανα αυτό θα το δείτε στο βίντεο που αφορά την ξεκούραση.